Γεια σας αγαπητοί πελάτες, σήμερα θα σας δείξω 3 σετάκια. Το πρώτο σετ είναι 6 καρέκλες σε στυλ μπαμπού σε 2 χρωματάκια σε καφέ και μπέζ και ένα τραπέζι 1,5x80 από 190 ευρώ μόνο στα 150. Το δεύτερο σετάκι είναι 6 πλαστικές καρέκλες σε 2 χρώματα και ένα τραπεζάκι μεγάλο στο 1,5x80 από 120 ευρώ μόνο 100 ευρώ. Και το τελευταίο σετάκι είναι 4 καρέκλες πλαστικές σε στυλ ρατάν και ένα τραπεζάκι αναδιπλούμενο ευρύχωρο για παντού, είτε για κάμπινγκ είτε για εξοχικά και όπου θέλετε αλλού. Είναι στα 80 ευρώ από 110 και οι 6 καρέκλες και το αναδιπλούμενο τραπεζάκι είναι στα 105 ευρώ.